Μαρκάς αντιλαμβανόμενος την επίθεση της Ομόνοιας που πάει να δημιουργηθεί, θα είναι αυτά τα κρατήματα, τραβήγματα, να μην τον αφήσει να εκδηλώσει την επιθετική του ενέργεια που ήθελε ο παίκτης με την ομάδα του να εκπληρώσει. Είναι και το είδος του φάουλ, κύριε Πρένιδη. Ναι, είναι συνεχόμενο. Είναι, δηλαδή δεν ήταν ένα στιγμιαίο. Είναι και αντιαθλητικό και το. Αντιαθλητικό. Είπαμε το ποδόσφαιρο δεν είναι κρατήματα, σπροξήματα και είναι παιχνίδι που πρέπει να παιχτεί την μπάλα. Πάμε στη δεύτερη μας φάση, όπου η Ομόνοια ζητά ένα πέναλτι. Μια φάση δύσκολη, κύριε Αβραμίδη, μια φάση που πρέπει να μελετηθεί πολύ για να καταλήξει σε ένα συμπέρασμα. Το δικό μου το συμπέρασμα είναι ότι θα μπορούσε να δοθεί αυτό το πέναλτι και θα αιτιολογήσω γιατί λέω ότι θα μπορούσε. Εδώ βλέπουμε τον Σέρτσιο να κάνει μια περιστροφή 90 μοιρών, κύριε Αβραμίδη. Ναι. Ενώ τον αντιμετωπίζει πλάγιος, περιστρέφεται 90 μοίρες με το δεξί του πόδι να το τοποθετεί, αλλά δεν βλέπω το αριστερό του πόδι να θέλει να μετακινηθεί για να κινηθεί έστω λίγο προς την μπάλα. Ότι γύρισα για να τρέξω την μπάλα. Ναι. Η δική μου αντίληψη είναι. Φαίνεται ότι πάει δεξιά η μπάλα και αριστερά. Ο Σκέμπρι πάει να φύγει αριστερά. Πάει να φύγει αριστερά. Με το που έμεινε εκεί, του περιόρισε τον χώρο του Σκέμπρι που έκαμε μισό βηματισμό και χτύπησε πάνω του. Ναι. Κάποιοι εδώ θα ισχυριστούν ότι ο Σκέμπρι πήγε και χτύπησε πάνω στο. Μπορεί να μην ευτεί και έτσι η φάση. Ναι, είπαμε, υπάρχει αυτή η δεύτερη ερμηνεία. Είπα ότι ο λόγος εμένα που με οθεί να πω ότι θα μπορούσε να το πει είναι ότι περιστρέφεται 90 μοίρες και μένει στάσιμος. Δεν καλύπτει την μπάλα έτσι. Ναι. Δηλαδή δεν μου δίνεις την αίσθηση εμένα ότι ήθελες να ακολουθήσεις την μπάλα, κύριε Σέρτσιο. Από την άλλη, το ότι δεν κινήθηκε ούτε δεξιά ούτε αριστερά, ώστε να πει ότι πήγε στο διάδρομο του. Απλώς δεν μπορούσε. Ήταν εκεί. Είναι αυτό που αντιπαραβάλλω, ότι δεν έκαμε και μια κίνηση με το αριστερό. Ότι εδώ ξεκίνησα να κινηθώ λίγο με το αριστερό. Αλλά δεν πρόλαβα. Ήρθε ο Σκέμπρι και χτύπησε πάνω μου. Τώρα, ο διαιτητής δεν ξέρω πώς το είδε, είδαμε ότι ήταν και λίγο κάτω από το κέντρο του γηπέδου. Ο Σκέμπρι, υπήρχε περιθώριο αποφυγής του παίκτη. Αν ήταν πέναλτι θα ήταν κίτρινη κάρτα, για αυτόν τον λόγο το σταματάμε. Διότι πηγαίνει πολύ δεξιότερα η μπάλα. Μπορεί και να μην την προλάβαινε βέβαια. Μπορεί και να μην την προλάβαινε. Υπήρχε και αμυντικός. Αν υπήρχε πέναλτι θα ήταν κίτρινη κάρτα, δεν θα ήταν κόκκινη κάρτα. Αυτή είναι η δική μου η θέση, κύριε Αβραμίδη, όπως τη μελέτησα από τα Είναι μια φάση στην οποία μπορεί να είναι κάποιος απολύτως. Όχι. Διότι έβαλα 1, 2, 3. Εσείς όμως λέτε ότι θα μπορούσε να. Θα μπορούσε. Για την κίνηση αυτή του Σέρτσιο δεν μου άρεσε. Γύρισε με το κορμί του 90 μοίρες και έμεινε. Μάλιστα. Και έμεινε. Τώρα, ο παίκτης της Ομόνοιας, ο Σκέμπρι, δεν βλέπω ότι είχε περιθώριο. Εδώ που στρέφει την μπάλα, στον επόμενο βηματισμό χτυπά στον παίκτη. Αν ήταν 2 βήματα να πω, και εσύ κύριε Σκέμπρι, μπορούσες κάποτε να ληχθείς για να μου φύγεις τη σύγκρουση. Ήταν. Εντάξει, μια φάση πάρα πολύ δύσκολη. Εδώ τα βλέπουμε στα replay και τα σταματάμε να δούμε πώς κινήθηκε. Ωραία, πάμε στην επόμενη. Πάμε στον Ατράντε, όπου κάνει ένα φάουλ εδώ πάνω στον παίκτη του ΑΠΟΕΛ. Εδώ την ώρα που βλέπει ότι πάει να του ξεφύγει, εντάξει, η πρόθεση του μπορεί να ήταν για την μπάλα, όμως χτύπησε πάνω στο πόδι με τις τάπες. Το παίκτη του ΑΠΟΕΛ βλέπετε από πίσω. Για μένα φάουλ δόθηκε, ήταν και κίτρινη κάρτα. Ήταν με τις τάπες ή απλώς θα έλεγα με το παπούτσι. Ναι, με το παπούτσι, κύριε Αβραμίδη, όμως. Το βλέπετε. Δεν είναι τάπες. Είδα φάουλ για κίτρινη κάρτα. Δεν για κίτρινη κάρτα. Ήταν στην προσπάθεια του να παίξει μπάλα. Κακός, όμως καθυστερημένα το έβαλε. Πάμε στον Αντωνιάδη, που του δόθηκε κίτρινη κάρτα. Εδώ μπορεί να παίξει μπάλα και να λέει ότι έπαιξαν μπάλα. Όμως ο τρόπος το ρυψοκίνδυνος, δίχως αυτό που λέμε ότι πέφτει με για την μπάλα, πρέπει να σκέφτεσαι και τις συνέπειες, τι θα επιφέρει. Εδώ τι επέφερε, χτυπώντας την μπάλα, μετά χτύπησε και με τα 2 του πόδια στο στομάχι. Και με τις τάπες ήρθε. Ναι, πάνω στον παίκτη. Εδώ δόθηκε κίτρινη κάρτα. Σωστή κίτρινη κάρτα. Υπήρχε και μια διαμαρτυρία, μια άποψη για κόκκινη κάρτα. Όχι, διότι έπαιξε την μπάλα. Αν πήγαινε κατευθείαν για τον αντίπαλο, τότε θα μιλούσαμε. Γιατί η πρόθεση του παιδιού ήταν η μπάλα, αλλά δεν σκέφτηκε ότι ο τρόπος του που ενέργησε ήταν ρυψοκίνδυνος να χτυπήσει αντίπαλο. Ο Ολιβέηρα, η επόμενη μας φάση, όπου ένα φάουλ που ζήτησε η Ομόνοια και δεν δόθηκε, εδώ δεν δόθηκε, θα δούμε ότι πάει με τις τάπες κάθετες πάνω στο πόδι. Εδώ είναι τάπες καθαρές. Μάλιστα. Και ο βοηθός μπροστά. Αλλά παίζει την μπάλα ο Ολιβέηρα. Ναι, αλλά ο τρόπος του και εδώ είναι ο ρυψοκίνδυνος τρόπος. Η υπέρμετρη δύναμη που βάζει έναντι του αντιπάλου, ο οποίος από κάτω προσπαθεί να διώξει την μπάλα ή να παίξει την μπάλα. Ο Ασίς, ενώ ο Ολιβέηρα πηγαίνει κάθετα με το πόδι. Είναι φάουλ για κίτρινη κάρτα, το οποίο δεν δόθηκε. Εδώ δόθηκε φάουλ ή ούτε φάουλ. Μάλιστα. Έναν offside ανακόπτεται επιθετική ενέργεια της Ομόνοιας.
Θα δούμε εδώ ότι ο παίκτης πράγματι της Ομόνοιας είναι σε θέση offside, είναι αυτός που κάνει το κεφάλι. Βλέπετε εκεί εξέχει στο κέντρο ακριβώς της μεγάλης περιοχής. Καλύπτεται εκ των υστέρων, μάλιστα. Ναι, αλλά την ώρα που από πού ξεκίνησε. Ναι, ωραία, εντάξει. Ήταν σε θέση offside, ότι πάντα λέμε την ώρα που χτυπιέται μπάλα και την ώρα που την κερδίζεις. Η επόμενη φάση είναι διπλή. Πρώτον, ζήτησε εδώ ένα φάουλ το ΑΠΟΕΛ, δεν δόθηκε το φάουλ. Η Ομόνια προχώρησε δημιουργώντας την επίθεση της και τιμωρείται εδώ ο παίκτης της Ομόνιας, ο Κικίεβιτς, θέση offside. Εδώ υπήρχε φάουλ. Φάουλ απλό, δεν θα πω ότι ήταν κίτρινη κάρτα. Υπήρχε ένα απλό φάουλ, διότι στην προσπάθεια να παίξει μπάλα έπαιξε τα πόδια. Με ήπιον του. Το offside όμως ήταν στην ίδια ευθεία ο παίκτης της Ομόνιας. Κακώς δόθηκε το offside, κακώς δεν δόθηκε το φάουλ, κακώς δόθηκε και το offside. Μάλιστα, ναι. Η επόμενη φάση είναι ακόμα ένα πέναλτι που ζήτησε η Ομόνια. Για μένα εδώ η παράβαση είναι πάνω στα πόδια. Μπορεί το δεξί χέρι του παίκτη του ΑΠΟΕΛ να τοποθετείται στο αριστερό του Ομόνιας. Δεν βλέπω εκεί να είναι η παράβαση. Η παράβαση είναι το απρόσεκτο από πίσω πάτημα εκεί πάνω στο πόδι του παίκτη της Ομόνιας. Απρόσεκτο παίξιμο. Ναι, απρόσεκτο πάτημα, παίξιμο πάνω στο πόδι του παίκτη της Ομόνιας. Εκεί ήταν η παράβαση. Ο παίκτης κινείται κανονικά. Αριστερό πόδι με αριστερό. Μάλιστα. Κατευθύνει την μπάλα του, τρέχει προς την μπάλα του. Μπορεί να κάνει μια μικρή κίνηση αριστερότερα, αλλά είναι στην πορεία του. Δεν βγήκε εκτός μεγάλης πορείας από την μπάλα. Διότι μάλλον απέναντίας ήρθε και κέντραρε με την μπάλα, δηλαδή το κορμί του με τα πόδια του. Έχουμε ένα ποδοσφαιριστή ο οποίος είναι μπροστά του μπάλα, ελέγχει την μπάλα και δέχεται ένα φρίχτη. Δεν χρειάζεται με το χέρι, αλλά εκείνη δεν τη βλέπω. Μα και κάτω είναι ελαφριά, αλλά δεν χρειάζεται περισσότερο. Δεν χρειάζεται, διότι όπως τρέχεις, είπαμε ότι και με την ταχύτητα είσαι πολύ πιο ευαίσθητος. Και όταν το δέχεσαι έτσι και ξαφνικά, αποσυντονίζεσαι. Είναι μου θυμίζει τη φάση προχθές στο Τσίρο στάδιο με τον αποβολή. Αποσυντονίζεσαι. Ναι, είναι αυτό. Απρόσεκτα. Αν το βρει τον άλλο απρόσεκτα, είναι φάουλ. Φάουλ και κίτρινη κάρτα. Είναι πέναρτη και κίτρινη κάρτα. Μάλιστα. Ωραία. Και να δούμε η τελευταία μας φάση από τον αγώνα αυτόν, κατά πόσον εδώ, ο οποίος φαίνεται ένας παίκτης να είναι σε θέση offside, όμως την ώρα που εκτελείται γίνονται οι κινήσεις. Ο παίκτης που κάνει το κεφάλι τώρα μας ενδιαφέρει από πού ξεκίνησε και κατά πόσο στο κεφάλι πίσω υπήρχε ένα άλλος παίκτης. Βλέπουμε εδώ ότι δεν ήταν σε την ίδια ευθεία. Τώρα θα το σταματήσουμε και στο. Βλέπετε εδώ υπάρχει παίκτης της Ομόνοιας ο οποίος τον καλύπτει. Εδώ που κάνει κεφάλι έπρεπε να σταματήσει και εδώ είναι καλυμμένος ο παίκτης που ήρθε από πίσω. Βλέπετε εδώ με την μπάλα. Είναι πιο μπροστά η μπάλα. Είναι πιο μπροστά η μπάλα. Πάμε στο παιχνίδι του Άρης Απόλλων. Πάμε ένα